Με το σταγονόμετρο έρχονται πλέον οι πληροφορίες από την περιοχή του Κούρσκ, όπου τα τελευταία 24 ώρα εξαπέλυσε επίθεση η ουκρανική πλευρά, προσπαθώντας να σπάσει τις ρωσικές αμυντικές γραμμές, με ελληνικά μέσα ενημέρωσης να λένε πως το Κίεβο επιμένει ότι αυτή είναι επιτυχημένη, κάτι που όμως διαψεύδει η επίσημη ρωσική πλευρά, με το ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να μην αναφέρει ούτε μία λέξη σήμερα στην έκθεση που έδωσε στη δημοσιότητα, παρά μόνο ότι οι ουκρανικές απώλειες τις τελευταίες 24 ώρες ανήλθαν στους 325 στρατιώτες και σε αρκετά στρατιωτικά οχήματα που αναφέρει, τεθωρακισμένα και μη. Έτσι, για άλλη μια φορά, οι λιγοστές πληροφορίες για το ποιες είναι οι εξελίξεις στην περιοχή προέρχονται από ρωσικά μέσα ενημέρωσης, κυρίως εξειδικευμένα που ασχολούνται με τις πολεμικές συγκρούσεις ανά τον κόσμο, τα οποία και γράφουν ότι για δεύτερη ημέρα οι ρωσικές δυνάμεις απέκρουσαν τους Ουκρανούς που συνεχίζουν να επιτίθονται στην περιοχή βορειοανατολικά της Σούτζα προς την κατεύθυνση Μπολσόγε-Σολτζάσκογε, προκαλώντας τους και πάλι σοβαρές απώλειες, αφού οι Ουκρανοί ρίχνουν αρκετές δυνάμεις στη μάχη και πεζικό αλλά και τεθωρακισμένα οχήματα, εκ των οποίων έχασαν 35 μονάδες, στις οποίες συμπεριλαμβάνονται και άρματα μάχης, όπως επίσης και περισσότερους από 200 στρατιώτες. Μάλιστα υπήρξαν και εχμάλωτοι, λέγεται ότι είναι 14 στον αριθμό, ενώ πριν από λίγα λεπτά, σε νεότερη ενημέρωση που υπήρξε, αναφέρεται ότι η φάρμα Μπερντίν, στην οποία κατευθύνθηκαν αρχικά οι Ουκρανοί, εκαθαρίστηκε πλήρως από τους άνδρες του ρωσικού στρατού. Δηλαδή, με απλά λόγια, η ουκρανική επίθεση έχει αποτύχει έως τώρα, αν και αρκετοί αναλυτές, δυτικοί και Ρώσοι, λένε ότι ίσως δεν είναι αυτή η κύρια ουκρανική επίθεση, αλλά μια κίνηση παραπλάνησης του ρωσικού στρατού και πως οι Ουκρανοί ετοιμάζονται να χτυπήσουν σε άλλη κατεύθυνση. Πάντως η πληροφορία ότι οι ρωσικές δυνάμεις προέβησαν σε αντεπίθεση και μπήκαν στον οικισμό Μαχνόφκα εξακολουθούν να εφίστανται, και η άποψη ότι όλο αυτό έγινε για πολιτικούς λόγους λόγω της μεθαυριανής συνάντησης των χωρών του ΝΑΤΟ στο Ραμστάιν της Γερμανίας κερδίζει περισσότερο έδαφος, αναμένοντας φυσικά να δούμε αν θα υπάρξει τελικά επίθεση σε κάποιο άλλο σημείο της ρωσικής επικράτειας, γιατί αυτή φαίνεται ότι έληξε γρήγορα και άδοξα.